Δεν με γράψεις κύριε αστυνομικέ μου και έχω 11 πόντους να χαρίσεις. Άδεια σου. Μην με γράψεις κύριε αστυνομικέ μου. Άδεια σου. Νόμο κύριε, Εφημερίδα. Πού μπαίνει. Εξαρτάται σε ποια επαρχία μηνίσκεις κύριε αστυνομική. Αν είσαι στην επαρχία Μπάφου ή Αμοχώστου, βάζεις τα σε καφέ κάλαθον που έχει τοποθετήσει σε κάποιες νησίδες in Green Dot. Αν είσαι στις άλλες επαρχίες, κάνεις ένα δεματάκι μαζί με άλλον ανακυκλώσιμο χαρτί που έχεις από το σπίτι, τα βάζεις έξω από το σπίτι σου και τα παίρνει η Green Dot και ανακύκλωση. Συγγνώμη, δεν μου. Δεν είναι κούι. Πού το βάλουμε. Είναι το ρεύμα του PMD κύριε αστυνομικέ μου. Αν είσαι στην επαρχία Μπάφου ή Αμοχώστου, στον μπλε κάλαθο. Υπάρχει σε νησίδες που έχει βάλει Green Dot, πάει και τα ρίχνεις μέσα. Αν είσαι στις άλλες επαρχίες, στις πολυκατοικίες υπάρχει ο μπλε κάλαθος. Αν είσαι σε μονοκατοικία όμως, βάζεις τα μέσα στο διάφανο σακούλι που γράφει PMD, τα βάζεις έξω από το σπίτι σου και τα παίρνει Green Dot και ανακύκλωση. Και εκείνο, Έτσι πεινά κύριε αστυνομικέ μου. πού το βάλουμε. Πού το βάζουμε, στο κάλαθο των πράσινων που είναι σαν καμπανούλα, που υπάρχει λίγα μέτρα από το σπίτι μας, πάει και το ρίχνεις μέσα. Το πλαστικό. Πόσα χρόνια θέλει να αποσυντεθεί στη φύση. 450 χρόνια κύριε. Φύση. Καλημέρα. Καλημέρα. Μα γιατί με σταματάς, δεν έκανα τίποτε. Νόμο κοινό. Εφημερίδα. Πού τη βάλουμε. Τον κάλα. Πού βάλουμε κύριε την εφημερίδα, άμα δεν τη χρειαζόμαστε άλλο. Τον κάλαθον των σκουπιθιών. Πειράδια σου. Γιατί? Ένα σε γράψω. Α,